Βιωτίας, Ανεμονητήριο Βιωτίας, για τη σημερινή εκδήλωση. Πιστεύω ότι ήταν καιρός και τα προϊόντα της Βιωτίας να βγουν σε μια γραμμή ευρωπαϊκή, να μπορέσουμε και εμείς να προωθήσουμε τα προϊόντα μας, μια και το μόνο εργαλείο, το μόνο όπλο που μας έχει μείνει είναι η προβολή και η προώθηση των προϊόντων. Κάτι το οποίο δεν το είχαμε κάνει μέχρι τώρα οργανωμένα και πιστεύω ότι μας δίνεται ευκαιρία με την έκθεση που θα γίνει στο μετρό της Πλατείας Συντάγματος να μπορέσουμε κι εμείς να δείξουμε κάποια εξωστρέφεια. Είναι κάτι που θα το στηρίξουμε, συγχαρητήρια και στον κύριο Ανέστη. Από εκεί και πέρα όμως όλα γίνονται με συνέργεια και με συνεργασία. Γι' αυτό ήθελα σε όλα τα μέλη του Επιτροπηρίου υπάρχουν, όπως πολύ σωστά είπε ο κ. 50 μονάδες, άλλες εξαγωγικές, άλλες όχι, να μπορέσουμε να δώσουμε τη δυνατότητα στο καταναλωτικό κοινό, γιατί την έκθεση του μετρό δεν θα την επισκεφτούν μόνο Έλληνες, αλλά και ξένοι υπουργοί απόλυτοι, και μέσα από εκεί ίσως βγει κάτι καλό, ίσως βγει η πρόκληση που είπατε, η ευκαιρία σε περίοδο κρίσης. Εμείς σαν Επιμελητήριο, στο μέτρο του δυνατού, θα στηρίζουμε τέτοιες προσπάθειες, γιατί και αγκάλιασμα θέλουν και ενίσχυση. Όπως επίσης θέλω να συγχαρώ και θέλουμε να πάρουμε τις γνώσεις και τις εμπειρίες του κ. Μανολάκου. Έχουμε συνεργαστεί και στο παρελθόν με τον Αΐμνη στον πρόεδρο της Κεντρικής Ένωσης Επιμελητήριων, τον κ. Κασιμάτη, και αν θυμάμαι καλά το θέμα μας ήταν πώς θα εκμεταλλευτούμε τον τουρίστα που θα έρθει μέσα από τις ελληνικές αγορές. Κάτι τέτοιο, γιατί περίπου πάει μια δεκαετία, κ. Μανολάκο, το 2004. Όπως επίσης και οι πασχετιές με τον κύριο Λιτάκη, σας θέλουμε πιο πολύ κοντά μας, κύριε Λιτάκη. Βέβαια τα αγροτικά θα είναι ο κύριος Ανέστης και τώρα οι αξιότιμοι όλοι οι κύριοι, και πιστεύω ότι υπάρχει μια συνεργασία